είσαι ρε, Αντρέα, τόση ώρα. Κάτσε, μωρέ, να τον επάρω ένα τηλέφωνο. Να, ωραία. Έχει και το τηλέφωνο τώρα κλειστό και δεν απαντάει. Σε λίγο μας βλέπω να παρακολουθούμε μόνο τους ίδιους τέλους. Το βλέπω εγώ, δεν θα δούμε ταινία σήμερα. Έχουμε χασεί ήδη ένα τέταρτο. Και θα τώρα να δεις που με κάνει και ανησυχώ, ε. Τα νεύρα μου, έσκασα. Τσα. Άρχισε λιγάκι, ε. Πώς είσαι, ρε παιδάκι μου. 15 χρόνια που σε ξέρω, είσαι πάντα συνεπής σε όλα σου. Sorry, σοφάκι μου. Ελπίζω αυτά τα λουλούδια να σε γλυκάνουν. Αν και ό,τι και να πω είναι δικαιολόγητο. Σε ευχαριστώ πολύ για τα λουλούδια. Ναι, πάμε όμως τώρα μέσα γιατί έχουμε χάσει ήδη ένα τέταρτο και βλέπω σε λίγο να παρακολουθούμε μόνο τίτλους τέλος. Εγώ λέτε να φύγουμε τώρα την ταινία αφού δεν την προλάβαμε. Να πάμε καλύτερα για κανένα ποτάκι. Τέλος πάντων, τώρα έτσι όπως τα κάνεις ρόιδο. Άστο. Μου φαίνεται η ιδέα σου είναι λίγο καλύτερη. Άντε, πάμε. Περίμενε. Τόση ώρα που σε περίμενα από τα νεύρα μου έσκασα. Θέλω να κάνω τόσα πολλά πράγματα στη ζωή μου και φοβάμαι πως αυτά θα μείνουν απλά σαν ένα όνειρο. Είμαι 28 χρονών και ήμουν ακόμα με τους γονείς μου. Μ' αρέσει που λέγαμε στα 15 μας πως όταν φτάσουμε 18 θα εξαιρετικοποιηθούμε κιόλας. Πέρασα πανεπιστήμιο. Και αντί να περάσω σε καμιά άλλη πόλη, πέρασα στην Αθήνα φιλολογία. Και τι κατάλαβα. Η ζωή μου έμεινε στάσιμη και στα προσωπικά μου και στα επαγγελματικά μου. Κοντζά μου πτυχίο πήρα και δουλεύω ακόμα σε σούπερ μάρκετ. Μωρέ, έτσι μου έρχεται να τα παρατήσω όλα και να πάω στο εξωτερικό κάνοντας καμιά καινούργια αρχή. Νιώθω πολύ μπερδεμένη. Αντρέα, σου μιλάω. Μ' ακούς. Ε! Α, καλά. Εγώ σου λέω τον πόνο μου και εσύ αλλού έχεις το μυαλό σου. Σε σένα το έχω. Μου αρέσει να σε κοιτάω. Και πραγματικά έχεις ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο να γκρινιάζεις που για μένα είναι πάρα πολύ ευχάριστος. Και να σου πω, πού να πας στο εξωτερικό. Μήπως και εκεί τι να κάνεις. Όλη μέρα δουλειά σπίτι, δουλειά σπίτι. Ναι, αλλά θα βγάζω και λεφτά. Και αυτό θα σε κάνει ευτυχισμένη. Εμένα με σκέφτηκες καθόλου. Πώς θα είναι η ζωή μου χωρίς εσένα. Μην το δραματοποιείς τώρα. Θα έρχομαι, θα έρχεσαι. Θα μιλάμε στο ίντερνετ, στο τηλέφωνο. Δεν θα χαθούμε κιόλας. Θα χαθούμε. Δεν θα είναι το ίδιο να είσαι μακριά μου. Ρε, σκέψε πως θα έχεις και ένα λόγο να κάνεις ταξίδια. Τώρα μιλάμε με υποθέσεις. Αν έχω όμως εγώ πραγματικούς λόγους να μείνεις εδώ. Μήπως μου βρήκες καμιά δουλειά. Γιατί αν όχι, άστο καλύτερα. Εσύ μια χαρά είσαι βολεμένος στη δουλειά του πατέρα σου. Και το σπίτι σου την έχεις και την ανεξαρτησία σου την έχεις και μια χαρά βολεμένος είσαι. Σε λίγο σε βλέπω παντρεμένο και με παιδιά. Ενώ εγώ με βλέπω να μένω στο ράφι. Ποιο ράφι δηλαδή. Στο πατάρι του σπιτιού. Πάνω-πάνω. Μια ζωή υπερβολική. Όχι, δεν σου βρήκα δουλειά. Αλλά δεν μπορώ να σε χάσω. Θέλω να είμαστε εδώ μαζί. Μου έχεις γίνει απαραίτητο, καταλαβαίνεις. Τι σε έχει πιάσει σήμερα. Μήπως σε πήραξε το ποτό. Κάνεις λάθος. Δεν έχω πάθει κάτι σήμερα. Έχω πάθει κάτι εδώ και πολλά χρόνια. Αλλά δεν τολμούσα να το παραδεχτώ ούτε στον ίδιο μου τον εαυτό. Πάντα ήμουν ασυνεπής και είμαι για άσχετους λόγους. Αλλά όχι απόψε. Σε όλο τον δρόμο προσπαθούσα να σκεφτώ τα σωστά λόγια. Να σου πω για να μην τσακωθούμε. Και να μην χαλάσει αυτή η παιδική φιλία που έχουμε. Με τρομάζεις. Δεν ξέρω αν θέλω να ακούσω παρακάτω. Άφησέ με να σου πω. Ξέρω ότι ρισκάρω τα πάντα. Μα είναι ο μόνος τρόπος για να μπορέσω ένα άνθρωπος να προχωρήσω τη ζωή μου ανακουφισμένος. Σ' αγαπάω. Και δεν ξέρω πώς γίνεται να αγαπάς ερωτικά μία φίλη που της έχεις ανοίξει την καρδιά σου για το οτιδήποτε. Δεν ξέρω πώς από τη μια μέρα στην άλλη έναν άνθρωπο που τον έχεις σαν αδερφό σου ξαφνικά τον ερωτεύεσαι. Μα είναι η μόνη αλήθεια που μπορώ να σου πω. Σ' αγαπάω σε τίποτα άλλο στη ζωή μου. Και δεν μπορώ να σκεφτώ άλλη γυναίκα που θα μπορούσε να έχω στο πλάι μου. Θα σου περάσει. Αυτό έχεις να μου πεις. Ναι. Όπως μου πέρασε και εμένα. Αυτά που λες εσύ σε μένα τώρα τα λέω εγώ στον εαυτό μου πριν 8 χρόνια. Λίγο μετά που απολύθηκες από το φαντάρι σου. Δεν ξέρεις πόσο ερωτευμένη ήμουν μαζί σου. Από την πρώτη μέρα που καθίσαμε στο ίδιο δρανείο. Ήμουν τροπαλή τότε. Και ο καιρός περνούσε και σε έβλεπα να ταραβερίζεσαι με τη μία και με την άλλη. Αλλά ποτέ με μένα.
Πάντα όμως ήλπιζα ότι κάποτε θα αλλάξουν όλα. Αλλά όταν μετά το στρατό μου παρουσίασες τη Δωροθέα σαν τον μεγαλύτερο έρωτα της ζωής σου, αποφάσισα να σου βάλω ένα μεγάλο χ. Και το κατάφερα. Ακούς? Άρα νιώθουμε το ίδιο. Νιώθαμε το ίδιο, αλλά σε διαφορετικούς χρονικούς περιόδους. Αλλά σε ξεπέρασε. Δεν έχω πια κανένα αποθυμένο. Έτσι θα με ξεπεράσεις κι εσύ. Και η φιλία μας θα είναι πιο δυνατική ίσως και όλη η φιλία. Τα πράγματα τα έκανες χειρότερα τώρα. Και όχι απλά δεν ανακουφίστηκα, αλλά με έκανες να νιώθω και τύψεις. Που ενώ σε ξέρω πιο καλά από όλους, δεν κατάλαβα τότε τίποτα. Ήμασταν παιδιά τότε, γι' αυτό. Και τώρα? Ας απομακρυνθούμε για λίγο καιρό. Θα σου κάνει καλό. Έτσι είχα κάνει κι εγώ τότε που δεν μου έδινες καμία σημασία για να είσαι με τη Δωροθέα. Το αποφάσισα, θα φύγω. Θα πάω στο Βερολίνο σε μια ξεδέρφη μου. Θα μείνω και για λίγο καιρό, αν βρω καμιά δουλειά έχει καλό. Αν πάλι όχι, θα γυρίσω πίσω να κάνουμε πάλι παρέα. Τόσο απλά και τόσο αρνά. Όπως τότε που πρωτογνωριστήκαμε, θυμάσαι? Λοιπόν, πρέπει να φύγω τώρα. Δεν είσαι πολύ από το κλίμα. Θα να μιλήσουμε. Θα μιλήσουμε, αλλά τι θα πούμε? Αν σε έχω ξεπεράσει ή αν ακόμα σε αγαπάω? Σε αγαπάω, ρε γαμπαντό. 15 χρόνια σε ξέρετε από τη συνεπέστα του σεξιόλου σου. Όπως μου πέρασε εμένα, τότε που πέρασε τη μία και την άλλη, και την κανάκεδες και με ένα μίσβαν στο χέρι σου. Πήχτη. Ήσουν με την άλλη, ήσουν με την παραδότε. Μου γνώρισες και την Δωροθέα, και έδωσε το γλυκό. Δεν μου έδινες καμία σημασία για να είσαι με την ξεφυγάρα την Δωροθέα. Το αποφάσισα λίγο. Έλα. Απλά δεν ανακουφίστηκα. Αλλά με έκανες να νιώθω και τύψεις. Γιατί μου τώρα. Πατήσεις το.